Καλημέρα Μέση. Σήμερα είναι δύσκολη μέρα. Λίγα χρόνια πριν είχα πάει Κρήτη να μείνω σε ένα κάμπινγκ. Πού είναι το αυγό μου, ρε? Και καθόμουν 4 ώρες και έφτιαχνα τη σκηνή. Να έχεις 4 πτυχία να στήσεις αυτό το πράγμα. Κάτσε. Και καθώς το έστεινα, με κοιτάγανε αριστερά και δεξιά οι άνθρωποι, δεν μπορούσα να το φτιάξω με τίποτα. Και έλεγα, μακάρι να έρθει μια εποχή που θα βάζει τη σκηνή και θα ανήκει μόνη της. Και μάντεψε ποιος έλυσε το πρόβλημα. Γάλλοι δεν είναι. Εγώ δεν είμαι. Ο Κιμ. Το τι μου. Ό,τι πιο κινέζικο. Άρα αυτά που έχω να κάνω σήμερα είναι να συγυρίσω λίγο στο δωμάτιο, γιατί γίνεται ένας χαμός. Να κάνω τρέξιμο, μισή ώρα τουλάχιστον. Η κοιλιά μου έχει πεταχτεί υπερβολικά. Θα απαντήσω σε κάποια σχόλια. Κάποιοι γράφετε περίεργα πράγματα για το μουστάκι μου. Και στο τέλος θα δοκιμάσω την αυτόματη σκηνή και μια παράξενη καρέκλα για κάμπινγκ. Για να δούμε. Είχα ορκιστεί να έχω πάντα καθαρό το δωμάτιο, αλλά ναι. Κούτες, πακέτα, όλα αυτά ρε παιδί μου. Όταν ήμουν μικρός το δωμάτιό μου ήταν πάντα ακατάστατο και οι αδελφές μου κάνανε συνεχώς παρατηρήσεις για την καθαριότητα. Αυτό μου έκανε να νιώθω πολλές ενοχές και ως αντίδραση το άφηνα εντελώς χάλια. Τώρα που δεν υπάρχει κανείς για να καθαρίζει το γραφείο μου και πρέπει να το κάνω εγώ, αυτό που κάνω είναι να βάλω 1/4 αντίστροφη μέτρηση και μέσα σε αυτό το χρόνο προσπαθώ να κάνω ό,τι καλύτερο μπορώ. Και αν δεν είναι τέλειο, δεν πειράζει, τουλάχιστον δεν θα νιώθω ενοχές. Έκανα ό,τι καλύτερο μπορούσα. Και το αποτέλεσμα είναι αυτό. Κάτσε, φύγε εσύ ρε καρέκλα. Οκ, δεν είναι το καλύτερο, αλλά το πρόβλημα με την καθαριότητα είναι ότι δεν γκες πολλές θερμίδες καθώς την κάνεις. Ποια να είναι η λύση τώρα για αυτό το πρόβλημα? Σήμερα σκέφτομαι να κάνω κάτι τολμηρό για το τρέξιμο. Αντί να τρέξω σε ένα ηλεκτρικό διάδρομο ή αντί να τρέξω στο δρόμο ή ακόμα και στο βουνό, και επειδή έχω μόνο μισή ώρα, θα προσπαθήσω να τρέξω κάπου που είναι λίγο πιο δύσκολα. Εσύ τι λες? Και θέλω να μου πεις και εσύ ποιο πιστεύεις ότι είναι το καλύτερο έδαφος για να τρέχεις και εάν τρέχεις, πού τρέχεις και πόσο τρέχεις. Γιατί αν δεν τρέχεις δεν είσαι μαύρο πρόβλημα. Ναι, όχι, γιατί δεν έτρεχα τόσες μέρες, οπότε... Είμαι σε μια φάση της ζωής μου που θέλω να κάνω παράξενα πράγματα. Γι' αυτό και όλα άφησα το μουστάκι. Φοράω αυτό το καπέλο το οποίο δεν είναι και το πιο φυσιολογικό καπέλο του κόσμου. Αλλά όταν ήμουν πιτσιρικάς, θυμάμαι πηγαίναμε ξέρω εγώ με τους φίλους μου κάπου. Ντυνόμουν λίγο περίεργα εγώ. Πηγαίναμε ξέρω εγώ για μπάνιο, έβγαζα την μπλούζα μου, την έβαζα πάνω εδώ, έφτιαχνα ένα καπέλο. Είχα έναν φίλο που μου έλεγε συνέχεια, όχι μην το κάνεις, βγάλ το, ντύσου λίγο φυσιολογικά κτλ. Και με έκανε να νιώθω αυτό ότι πρέπει να ντύνομαι και να φέρομαι κάπως για να με αποδεχτούν οι φίλοι μου. Και τώρα λέω, προσπαθώ να ακούω λίγο περισσότερο τον εαυτό μου, μάλλον, ο οποίος μου λέει τρέξε εξυπόλυτος. Πρέπει να ήταν μια σφίγγα που ήταν κάτω, σχεδόν νεκρή, και την πάτησα και με τσίπησε. Πονάει λίγο ακόμα, θέλω να δω αν μπορούμε να κάνουμε τη σκηνή εδώ πέρα, μπροστά σε όλους, ενώ πονάμε. Έκατσες να φας, ανοίγεις το YouTube να σου κάνει παρέα και σου προτείνει αυτό το βιντεάκι που το πατάς. Μπράβο σου! Έκανες την τύχη σου! Μπράβο, ναι. Είμαι ο Πετράν και για τις επόμενες 30 μέρες θα κάνω 30 gadget από το team μου, δοκιμές για να δούμε αν αξίζουνε. Αλλά για να συνεχίσεις να βλέπεις αυτό το βιντεάκι πρέπει να είσαι μαύρο πρόβατο, που σημαίνει κάνεις εγγραφή, αφήνεις σχόλιο, βλέπεις όλα τα προηγούμενα που έχουμε κάνει. Τι έπαθες εσύ καλά? Μετά μου λες ότι εγώ πιστεύω σε συνωμοσίες. Κοίτα εδώ τι έγινε. Κοίτα. Μπορούμε τώρα εμείς να ανοίξουμε σκηνή εδώ πέρα? Αν χάσεις έστω και ένα επεισόδιο, σταματάς να είσαι μαύρο πρόβατο. Αυτή εδώ είναι η μαγική σκηνή που ανοίγει μόνη της και μαζί έχω και μια μαγική καρέκλα η οποία θα δεις τι κάνει. Αλλά ρε εσύ, πριν τα δούμε αυτά, τι είναι αυτό που μου γράψε ο άλλος? Είσαι λέει σαν το Super Mario μου το μουστάκι. Με κοροϊδεύαν στο σχολείο που είχα κατσαρά μαλλιά, δεν έγραφα σωστά την ορθογραφία, bullying και εκεί, και τώρα 40 χρόνων με λένε Super Mario. Ωραία, καλά θα πάει αυτό. Ναι, και λέει εδώ ο αρχηγός, ξεκίνα και από τρίχωση. Έχεις ένα δίκιο. Αν θες να ξεκινήσεις το YouTube πρέπει να είσαι έτοιμος να δεχτείς και λίγο κριτική, γιατί ο κόσμος θα είναι σκληρός λίγο μαζί σου, ειδικά στην αρχή. Αλλά άμα ξεπεράσεις αυτή την αρχική φάση, μετά θα καταλήξεις να γελάς με αυτά. Έχω δει τύπους που έρχονται στην παραλία εδώ πέρα που φέρνουν καρέκλες σπαστές.
Εντάξει, καλή λύση είναι αυτή, δεν λέω. Όμως οι Κινέζοι είπανε, μάγκες, εμείς μπορούμε να φτιάξουμε κάτι καλύτερο από το τι μου, έτσι. Εν τω μεταξύ, χτες μίλαγα με μια φίλη και μου λέει, εγώ βλέπω όλα τα βιντεάκια, μ' αρέσουνε, είμαι μαύρο πρόβατο, αλλά δεν έχω ψωνίσει ποτέ από το τι μου. Τι λες τώρα! Τι μαύρο πρόβατο είσαι! Αφού έχω κάτω στην περιγραφή κουπόνια 100 ευρώ, έχω μπόνους εγγραφής, έχω δώρα με 0 ευρώ. Οι Κινέζοι βασικά, όχι εγώ. Αυτό τώρα είναι μια καρέκλα, λένε οι Κινέζοι. Οκ, θα δούμε. Σκάς μύτη στην παραλία, λες, μάγκες, έφερα την καρέκλα μου. Την κινέζικη καρέκλα μου. Τώρα θα μου πεις, αυτό πάλι τι είναι ρε Σταύρο? Ρε εσύ πρέπει να τη φουσκώσω. Στην αρχή νόμιζα ότι ήθελε φούσκωμα. Ξεκίνησα να φουσκώνω και λέω, όχ, θα μου βγουν τάντερα πάλι. Αλλά τελικά είδα ότι υπάρχει ένα σύστημα παράξενο, δεν το έχω ξαναδεί ποτέ να σας πω την αλήθεια, που απλά πατάς με το πόδι σου και φουσκώνει μόνο του. Φουσκώνει μόνο του σε εισαγωγικά, έτσι, εσύ το φουσκώνεις και πάλι. Μετά από 3 λεπτά γίνεται κάπως έτσι, αλλά το ερώτημα είναι αν κάτσω αυτό θα κρατήσει ή θα διαλυθεί. Στην περιγραφή έχω link, μην ξεχνιόμαστε. Δουλεύει. Wow, δεν το περίμενα. Τώρα όμως ξέρεις τι χρειάζομαι? Μια σκηνή. Μια σκηνή να ανοίγει μόνη της. Οκ. Ευχαριστώ ρε. Βέβαια η τώρα που το δοκίμασε είχε άλλη άποψη. Τι? Πιο βαριά είμαι εγώ. Πιο βαριά είμαι εγώ. Πέφτει πίσω. Κοίτα. Ναι. Πήγαινε λίγο πιο μέσα. Ωραία. Για τώρα. Μην το κάνεις κι εσύ επίτηδες έτσι ρε φίλε. Πάντως και στο ξεφούσκωμα ήταν τσακ μπαμ. Εγώ το βαπτίζω διαμαντάκι. Και ήρθε η ώρα της αλήθειας. Θα κάνω ένα μαγικό γιατί δεν γίνεται εδώ πέρα, έχει πολύ αέρα. Αρκετά καλύτερα εδώ πέρα. Έλα εδώ. Έλα. Γιατί? Έχεις φτιάξει σκηνή ποτέ? Ποτέ σε τρένο. Αν καταφέρεις εσύ να το φτιάξεις μόνη σου, σημαίνει ότι είναι καλό προϊόν. Είναι για την παραλία ρε, για να ράεις. Είδες που είναι απλό. Τα έκανες όλα καλά, αλλά υπάρχει ένα τελευταίο πράγμα που πρέπει να κάνεις. Πρέπει να δούμε αν μπορείς να τη μαζέψεις. Θα μου σπάσει τα νεύρα αυτό. Βάζω χρονόμετρο 5 λεπτά. Wow. Για να είμαι ειλικρινής, εντυπωσιάστηκα μαζί σου. Βρήκα πώς θα το περιπλέξω και σύμφωνα με τη φυσική και την κβαντική φυσική, είδες που τα κατάφερα. Ωραία, σε ευχαριστώ. Αφήστε σχόλια, μου πείτε πώς σας φαίνονται, γιατί είναι η πρώτη σεζόν που κάνω καλοκαιρινά και εμείς θα τα πούμε αύριο με νέο βίντεο. Bye!